Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε την ονοματολογία των κινήσεων. Λοιπόν, καταρχάς είναι η ονοματολογία του 3x3 αυτή. Είναι πανεύκολη, είναι στα αγγλικά. Λοιπόν, αρχίζουμε από το right, το δεξιά δηλαδή. Είναι με αυτή τη στρώση, δηλαδή όταν λέμε right εννοούμε δεξιά με τη φορά του λογιού. Το λέμε right inverted ή τόνος, το ίδιο είναι. Λέμε αντίστροφα με τη φορά του λογιού, δηλαδή αριστερόστροφα. Οπότε right, πώς θα δούμε τώρα, right αξιόστροφα, right inverted, right τόνος, το ίδιο είναι. Left inverted ή τόνος, up τόνος, inverted, το κάτω στα αγγλικά είναι down, οπότε down τόνος ή down inverted. Η ονοματολογία δεν γράφεται down ολόκληρη έλεξη, βάζουν ένα D, κεφαλαίο πάντα, και αν είναι αντίστροφο αυτό το κάτω τη φορά του ρολογιού, τότε βάζουν ένα τόνο. Βάζουν ένα τόνο, αλλά να είναι κεφαλαίο. Λοιπόν, και το πίσω στα αγγλικά λέγεται back, οπότε να το δούμε. Λοιπόν, back, δεν είναι λάθος έτσι. Για να το δω. Ναι. Back τόνος ή B τόνος, δηλαδή του κεφαλαίου B, αλλά με τόνο, αφού είναι αντίστοιχο με τη φορά του λόγιου. Όταν φέρουμε όμως να γονίσουμε δύο πλευρές, δύο στρώσεις μαζί, λέμε, αφού είναι προς τα δεξιά, λέμε right μικρό, ναι, και right μικρό τόνος. Πώς γράφεται αυτό? Γράφεται με το R το μικρό. Γράφουμε ένα R μικρό στα αγγλικά. Κανονικά R τόνος. R μικρό τόνος, έτσι λέγεται. Και τα άλλα τα ίδια είναι. Δηλαδή το down για παράδειγμα, down μικρό τόνος και ούτω καθεξής. Αυτή είναι η ονοματολογία των κινήσεων. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Είναι το δεύτερο στο κανάλι μου. Γράψτε μου σε σχόλια αν έχετε απορίες τίποτα. Θα έρθει πολύ σύντομα και η λύση του 3x3. Αυτό έκανα και την ονοματολογία. Και πολλά άλλα βίντεο στο κανάλι μου σχετικά με cubing, ποδόσφαιρο, μπάσκετ. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Γεια σας.